Συνηθίζουμε να λέμε σε αυτές τις περιπτώσεις ότι ακόμα και μετά που βαριέται και με αρκετά προβλήματα η ομάδα, ότι υπάρχουν στοιχεία που μπορείς να κρατήσεις. Αν υπάρχουν. Δύσκολα να το πεις για αυτό το μάτς. Χάσαμε δίκαια 4-1. Δεν είχαμε ούτε πάθος ούτε δύναμη. Ούτε τακτικά είμαστε σωστά. Αποδείχτηκε με το σκορ. Τα κεφάλια μέσα τώρα και κοιτάμε το μάτς στο πρωτάθλημα. Τίποτα άλλο. Τέλος. Πολλής λόγος για την απραξία, την αγωνιστική. Το είδατε στο γήπεδο ότι κάποια στιγμή δεν πήραν. Εντάξει, αυτά είναι δικαιολογίες. Εντάξει, σίγουρα επηρεάζει, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Έχουμε κάνει προετοιμασία τόσο καιρό. Είμαστε έτοιμοι, κάνουμε προπονήσεις, κάνουμε το ένα, κάνουμε το άλλο. Αυτά είναι δικαιολογίες για μένα. Έχει πλέον η πρώτη νίκη στο πρωτάθλημα. Ναι, σίγουρα. Είπαμε τα κεφάλια μέσα. Αυτός ο αγώνας από τώρα είναι παρελθόν. Συνεχίζουμε. Να είστε καλά. Κώστα. Γιάννη, ήρεμα. Γιάννη μου, εμάς δεν έχουμε τα δικαιώματα μέσα. Να σε καλά. Λίγο πιο πίσω κάνει για να μπορούν να κάνει λίγο πιο πίσω. Λοιπόν, το δικό σου γκολ δεν έφτανε, το γκολ για highlight που πέτυχες. Θεωρείς ότι έγιναν συνολικά αρκετά λάθη αμυντικά? Όχι, έχω τώρα πει και είπα και μέσα. Δεν φταίει μόνο η άμυνα. Φταίνε όλοι οι παίχτες. Είμαστε μια ομάδα. Πρέπει να κοιτάξουμε αυτά τα λάθη που κάναμε, να διορθώσουμε. Έχουμε τώρα σε 3 μέρες ένα παιχνίδι με το Εργοτέλης και πρέπει να αλλάξουμε αυτή την εικόνα της ομάδας για να πάμε πολύ ψηλά φέτος. Υπήρχε διαφορά ποιότητας σήμερα με την... Όχι, η Anderlecht είναι μια καλή ομάδα. Εμείς είμαστε και εμείς μια πολύ καλή ομάδα. Αυτούς ήταν πιο αποφασισμένοι στα τελειώματα, βάρανε περισσότερα γκολ, αυτό χαίρεσε το μάτσι. Όχι, όχι, ήταν η επιλογή του προπονητής, εγώ το σέβω. Δεν μπορώ να κάνω. Ναι, σίγουρα. Εντάξει, ήταν ένα πάρα πολύ όμορφο γκολ, αλλά όπως είπες δεν έφτασε να πάρουμε την νίκη. Αλλά πρέπει να κοιτάξουμε μπροστά, να ξεχάσουμε αυτό το παιχνίδι και έχουμε τώρα ένα παιχνίδι με το Εργοτέλης που πρέπει να πάρουμε την νίκη και να ξεκινήσουμε καλά το πρωτάθλημα. Γεια σας. Λοιπόν, είναι μια άσχημη βραδιά σημερινή. Πρέπει να αφοσιωθείτε, έχω την εντύπωση, περισσότερο πλέον στο πρωτάθλημα, έτσι. Όχι, είναι ένα παιχνίδι. Έχουμε ακόμα πολλά παιχνίδια σε αυτή την οργάνωση. Άσχημη βραδιά, όντως. Ήταν κρίμα για τον κόσμο που ήρθε να μας ακολούθησε, τους απογοητεύσαμε, αλλά είναι ήττα και πρέπει να συνεχίσουμε. Έχουμε τώρα παιχνίδια στο πρωτάθλημα, πρέπει να επανέλθουμε γρήγορα και να επιστρέψουμε στις νίκες. Είναι κάτι που πρέπει να το ξεχάσουμε γιατί και πράγματα πρέπει να διορθώσουμε. Αυτό όλο. Υπήρχε διαφορά ποιότητας στο σημερινό μάτς? Ποιότητα δεν θα έλεγα ότι υπήρχε, απλά υπήρχε διαφορά το ότι κάναμε λάθη και τα πληρώσαμε. Εντάξει, έτσι είναι το ποδόσφαιρο, όμως είναι παιχνίδι λαθών. Για τα πολλά λάθη που έγιναν στην δημιουργία, είδαμε μέχρι το κέντρο να γίνουν ποιοτικά λάθη. Δεν είναι. Μπορεί να είναι κακή βραδιά, μπορεί να είναι απλά. Συμβαίνουν αυτά. Δεν μπορείς να πεις γιατί και πώς. Έχουμε παίχτες καλούς, έχουμε παίχτες που μπορούν και να κάνουν άμυνα και να κάνουν παιχνίδι. Απλά ήταν μία από αυτές τις βραδιές που τα περισσότερα πράγματα που κάναμε πήγαν στραβά. Φάνηκε να υπάρχει έλλειμμα συγκέντρωσης σε κάποια σημεία μέσα στην ομάδα. Συγκέντρωσης δεν ξέρω τώρα ο καθένας τι αισθανόταν. Απλά το να κάνεις ένα λάθος δεν είναι μόνο θέμα συγκέντρωσης, μπορεί να είναι χίλιοι άλλοι δύο παράγοντες. Φυσικά δεν βγάζω τον εαυτό μου έξω, όλοι κάναμε λάθη, όλοι δεν ήμασταν καλοί, δεν μας πήγε το παιχνίδι καθόλου, σε κέρια σημεία μπορούσαμε να ισοφαρίζαμε ίσως, αλλά όπως είπα είναι παιχνίδι λαθών και από εκεί πέρα πρέπει να μάθουμε με αυτό και να είμαστε καλύτεροι στο επόμενο. Στο πρώτο γκολ δεν ξέρω αν έχουμε δει καλά, έχεις κάνει νόημα στον πάγκο ότι έχεις ένα πρόβλημα στους Κυριακούς? Όχι, όχι. Απλά δεν έκανα νόημα στον πάγκο, απλά όπως μπήκε το γκολ ο παίκτης που έπεσε να ζητήσει πέναλτι, είχε καπακώσει την μπάλα πάνω στην κοιλιά του και δεν μπορούσα να τη δω εγώ. Και όπως πήγα μετά να βγω, τη χτύπησε με το πόδι όπως ήταν πεσμένος κάτω και αυτό έδειχνε ότι απλά είχε την μπάλα στην κοιλιά του. Για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος, προφανώς χρειάζεται.
Ναι, φυσικά. Είναι παιχνίδια που πρέπει να κερδίσουμε. Από αυτά τα παιχνίδια είναι που πρέπει να πάρουμε βαθμούς από τις υποτιθέμενες μικρότερες ομάδες από εμάς. Και όπως πρέπει να το ξεπεράσουμε γρήγορα αυτό το παιχνίδι, να επικεντρωθούμε στο παιχνίδι της Κυριακής και πιστεύω θα είμαστε εκεί.